Θα ζωγραφίσω στο νερό με τη φωνή του νου μου μια λέξη νεογέννητη που χείλη δεν τη λένε, μα όλα τα μάτια του ουρανού για αυτή τη λέξη κλαίνε, γιατί μιλά για αληθινά σημάδια του καιρού μου. Τα θαύματα είναι πολλά. Μα μεγαλύτερο θαύμα από τον άνθρωπο τίποτα. Ο άνθρωπος ορίζει τη φωτιά. Χρόνο με το χρόνο τη φουρτουνιασμένη θάλασσα διασχίζει και τα λέтрια του πάνε και έρχονται πάνω στη γη. Παγιδεύει τα πουλιά και τα ψάρια και όλα τα έθνη των άγριων θηρίων μέσα στα δίχτυα του. Περνάει το ζυγό στο άλογο και στον αδάμα στο βουνίσιο τάβρο και έχει γλώσσα και νόηση να κυβερνάει τις πολιτείες του. Ο άνθρωπος φυλάγεται από την παγωμένη νύχτα, τη βροχή και τον άνεμο και είναι προετοιμασμένος για όλα, εκτός το θάνατο. Και ενώ φαίνεται σοφός και μηχανεύεται τέχνες ανέλπιστες, από το κακό στο καλό όλο γυρνάει και αντίστροφα. Και αυτός που τους νόμους τιμά και τον πολιτισμό και την ιστορία σπουδάζει, της πόλης του είναι η δόξα. Και αυτός που παραστρατεί με την ανεντιμότητά του και την αγραμματοσύνη ανέχεται, είναι ο χαμός της. Ας είναι να μην αξιωθώ ποτέ έναν τέτοιο ανέντιμο και αγράμματο άνθρωπο, να έχω φίλο. Εσύ δηλαδή, τι έχεις να πεις γι' αυτό? Δηλαδή, όχι, απαράδεκτο, δεν το δέχομαι. Θα τρελαθώ. Δηλαδή δεν εσκάζουμε ποτέ από αυτούς τους τύπους. Διώχνουμε τον ένα και μας κουβαλάνε αμέσως στον άλλο. Δεν το δέχομαι. Ο πατέρας μου λέει ότι αυτή είναι ησυχία! Έτσι, μπράβο. Εδώ μέσα δεν θα ανεχτώ άλλη ανυπακοή. Εδώ μέσα θα γίνεται ό,τι λέω εγώ. Πολύ ωραία. Το προσέξατε βέβαια. Μόλις μας φέρανε στην τάξη μας έναν καινούριο μαθητή. Το όνομά του είναι Πίφου. Ο Πίφου φυσικά δεν είναι από εδώ. Όχι, είναι από αλλού. Την χώρα του τη λένε Πίφου. Είναι λοιπόν ο Πίφου από την Πίφου και φυσικά δεν μιλάει τη γλώσσα μας. Όχι, μιλάει μια γλώσσα που μιλάνε αλλού. Μιλάει τα Πίφου. Είναι λοιπόν ο Πίφου από την Πίφου που μιλάει τα Πίφου. Απαιτώ να υποδεχτείτε τον καινούριο σας συμμαθητή με κατανόηση, αγάπη και σεβασμό. Δεν θα ανεχτώ άλλες διαμαρτυρίες σχετικά με...
μου έρχεται να αυτοκτονήσω με το μολύβι. Τέλος δηλαδή. Θέλω να πω ότι... Ησυχία! Πολύ ωραία. Συνεννοηθήκαμε. Και τώρα συνεχίζουμε με αριθμητική. Θέλω κάποιο καλό παιδάκι να μου πει πόσο κάνει 1 ευρώ συν 1 ευρώ. Πες μας εσύ. Ναι, βέβαια. Η αριθμητική είναι το δυνατό μου σημείο. Λοιπόν, ας υπολογίσουμε. 1 ευρώ συν 1 ευρώ, βέβαια δεν λέω, κάνει όπως πολύ καλά γνωρίζουμε, άλλωστε και πάντα δηλαδή τόσο θα κάνει και πάντα τόσο έκανε βέβαια, κάνει ας πούμε, κάνει 1 ευρώ. Για πες μας κι εσύ. Πολύ ωραία. Αυτή είναι η σωστή απάντηση. 1 ευρώ συν 1 ευρώ μας κάνουν 2 ευρώ. Πηγαίνετε. Πιάχνουμε τον ένα και μας κουβαλάνε αμέσως στον άλλο. Έλεος δηλαδή. Θέλω να πω ότι... Thank you.
Καλή σας μέρα. Ακούτε την εκπομπή Μπλάιπ Τρώει Καφέ. Είμαι ο Άγγελος Πάρτελης και σας κρατάω στην τροφιά κάθε Κυριακή από τις 12 το μεσημέρι μέχρι τις 2 με την ανοχή σας. Κάνω και εγώ ραδιόφωνο. Η αρπαγή της Ευρώπης των αδερφών Σωτηριάδη είναι ένα γλυπτό που ετοιμάζεται να ταξιδέψει για να πάει στο Στρασβούργο, στην είσοδο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, να εγκατασταθεί μόνιμα και να θυμίζει πλέον τον ελληνικό αυτό μύθο και ότι από αυτόν τον μύθο παίρνει το όνομά της η Ευρώπη, η γυραιά Ήπειρος, αλλά ακόμη και το ευρώ που τόσο μας ταλαιπωρεί ορισμένους, ενώ άλλους τους εφραίνει. Η Ευρώπη ήταν η πριγκίπισσα κόρη του βασιλιά Αγίνορα, η οποία ήταν πανέμορφη. Ο Δίας λοιπόν την είδε, την ερωτεύτηκε και ήθελε να την πάρει μαζί του. Γι' αυτό σκέφτηκε να μεταμορφωθεί σε ένα ταύρο. Πήγε εκεί στην παραλία της Ιδώνας, όπου η Ευρώπη έπαιζε με τις φίλες της, ένας ωραίος λευκός ταύρος. Έπαιζε μαζί με τις κοπέλες, κάποια στιγμή πάνω στο παιχνίδι ξεθάρεψαν όλες οι κοπέλες, αλλά ιδιαίτερα η Ευρώπη, ανέβηκε στην πλάτη του. Αυτό περιμένει και αυτός, αυτή την ευκαιρία. Οπότε ορμάει προς τη θάλασσα, έχοντας τη στην πλάτη και τη φέρνει εδώ στην Κρήτη, όπου ζευγαρώνει κάτω από ένα πλάτανο, και γι' αυτό ο συγκεκριμένος πλάτανος δεν ρίχνει τα φύλλα του. Και από το σμίξιμο αυτό γεννιούνται τρία θαυμαστά παλικάρια, ο Σαρπηδώνας, ο Ροδάμανθης και ο Μίνωας, ιδρυτής του μινωικού πολιτισμού που όλοι ξέρουμε. Αλλά από αυτόν τον μύθο πήρε και το όνομά της η Ευρώπη.
Ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά που έχουμε φροντίσει να είναι εμφανή και να μένουν πάνω στο γλυπτό είναι ακριβώς η μεγάλη προοπτική της Ενωμένης Ευρώπης. Η διαστάση του είναι 5 μέτρα μήκος, 1,53 φάρδος, για τη βάση μιλάμε τώρα, και το ύψος το συνολικό, δηλαδή όταν είναι και η Ευρώπη καθημένη πάνω στην πλάτη του Ταύρου, είναι γύρω στα 4,45. Υπολογίζουμε γύρω στους 5,5 τόνους συνολικό βάρος. Είναι ο Ταύρος, ο οποίος είναι με ανοξίδωτο χάλιβα. Η Ευρώπη είναι μπρούτζος και το γυαλί πίσω, αυτά τα τρία υλικά. Θεωρώ τη ζωγραφική μια τέχνη αρχιστευμένη, εκ των πραγμάτων αρχιστευμένη. Δεν σημαίνει τίποτα απολύτως, δεν μετέχει στην απελπισία του σύγχρονου ανθρώπου. Είναι μια τέχνη πολυτελείας, είναι ένα είδος αυνανισμού, ο οποίος μπορεί να αφορά τον αυνανιζόμενο, αλλά δεν αφορά τον απέναντι, τον γείτονα. Εάν είναι αλήθεια αυτό που λέω, αν έχει αυτοκαταργηθεί η ζωγραφική, αν δεν σημαίνει τίποτα κοινωνικά η ζωγραφική, πολιτικά η ζωγραφική, οικονομικά η ζωγραφική, πού στοχεύει η ζωγραφική, πού προσθέτει το λιθαράκι της σε μια κοινωνία η οποία αγωνιά να επιζήσει, αγωνιά να επιβάλλει μια δικαιοσύνη, αγωνιά να ταΐσει
ένα κόσμο αγωνιά να μειώσει το 15% που είναι ενεργεία σε όλη την Ευρώπη πια, να το κάνει 12 ή 9 ή 3 ή 0. Σε τι χρησιμεύει η ζωγραφική είναι ένα ερώτημα. Βάλει 20 ζωγράφους κάτω, βάλει και εμένα απέναντι και άλλους 4 τρελούς σαν και εμένα, να κάνουμε μια συζήτηση. Σε τι χρησιμεύετε κύριε εσείς? Και εγώ απέναντι θα αρχίσω να χτυπάω. Δεν μπορείς αυτό, δεν μπορείς εκείνη, δεν μετέχεις αυτό, δεν μετέχεις εκείνο, είσαι αντικοινωνικός ζωγράφος, είσαι ένας αναχωρητής των πραγμάτων και της ζωής. Τι καλό έκανες εσύ στο 15% ανεργία? Τι ρόλο έπαιξες? Κανένα. Ο Πικάσο ήταν ο Πικάσο, τέλειωσε. Και γιατί μιλάμε για τον Γκουέρνικα? Γιατί ζωγράφησε, όχι ο Πικάσο, ζωγράφησε η Ισπανία. Ζωγράφησαν οι άτιμοι Γερμανοί πιλότοι οι οποίοι βομβαρδίσανε μια πολιτεία. Από εκεί πρόσκειψε η ζωγραφική. Το Γκουέρνικα, αν σημαίνει κάτι, δεν σημαίνει ότι είναι ωραία οι γραμμές και ωραία ο τάβλος και ωραία το πεσμένο παιδάκι και ωραία η κραυγή. Γνώρισε τη δόξα του Γκουέρνικα, διότι ήταν η πυκνωμένη έκφραση στο έργο του Πικάσο πάνω μιας φοβερής τραγωδίας. Τελείωσε. Αυτό ήταν. Ποιος ουρλιάζει? Ουρλιάξε ο Πικάσο, με γεια του, με χαρά του. Κατά τα άλλα, η ζωγραφική είναι κυριολεκτικά η τέχνη της παρεξήγησης. Ο πρωτόγονος άνθρωπος θα γράψει ένα ελάφι και απέναντι έναν άλλο με ένα τόξο. Αυτό σήμαινε. Σήμαινε φοβερά πράγματα. Αυτό το πάθος για έκφραση του ανθρώπου. Τώρα, αν ζωγραφίσει ένα μήλο ή ένα ψαράκι, εμένα δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Η ζωγραφική πρέπει να είναι παρούσα, παρούσα κοινωνικά, παρούσα ηθικά, παρούσα πολιτικά. Να λέει εδώ είμαι και αυτό δηλώνω. Αυτό εκφράζει τον Γκουέρνικα. Κάρδια για να φωνάζω και να χωράω μέσα μου τους ταπεινούς του κόσμου. Να έχω φωνή να τραλέω το τραγούδι τους. Η ζωγραφική πρέπει να είναι παρούσα, παρούσα κοινωνικά, παρούσα ηθικά, παρούσα πολιτικά. Να λέει εδώ είμαι και αυτό δηλώνω. Έχουμε ένα παράδειγμα τώρα, κάτι υπέροχοι σιδεράδες κάνουν ένα άγαλμα που είναι ευφιέστατη ιδέα. Αυτό κράτησε λοιπόν από το 2000 μέχρι το 2005. Ναι. 5 χρόνια, πολλά μια ζωή. Ναι, είναι ένα μεγάλο ταξίδι.
χέρια της Ευρώπης είναι σε έκταση και με την ράχη του Ταύρου δημιουργούν δύο γραμμές παράλληλες που αυτές συναντιούνται στο άπειρο, δηλαδή δίνουν έτσι σχηματικά πλέον την μεγάλη προοπτική της Ενωμένης Ευρώπης. Υπολογίζω ότι η κατασκευή του γλυπτού θα έχει τελειώσει σε μια εβδομάδα από σήμερα. Τώρα μέσα στα χλαμάρα των καιρών μιλάμε για την Μόνα Λίζα. Η Μόνα Λίζα χαμογελάει, δεν χαμογελάει. Αυτά είναι κουταμάρες μιας κοινωνίας εύπορης. χώσει μέσα βαθιά. Έχετε χώσει μέσα βαθιά. Έχει μυρωδιά θανατικούνε. Έχει φως όχι. Και ακούω κραυγές. Και θα έρθει και η σειρά σου, λέτε εσείς. Και φοβάμαι, ναι. Αλλά είμαι ένοχος όχι. Και το ξέρω. Εγώ το ξέρω τι μαθώς. Και για το χαμό του γιού μου με κατηγορείτε, ναι. Αλλά είμαι ένοχος όχι. Και ο γιος μου έχει χάθει. Κι εγώ μέσα στο κελί ανίκανο στο σκοτάδι. Και ο γιος μου, το αίμα μου, έχει χαθεί σε ξένη χώρα. Στη δική σας τη χώρα έχει χαθεί. Κι εγώ πολύ μακριά. Στη δική μου τη χώρα μελακισμένος. Να έχετε χώσει μέσα, να έχετε χώσει μέσα βαθιά. Έχει μυρωδιά θανατικού, έχει μυρωδιά θανατικού. Έχει φως όχι. Στα ντοκουμέντα εγώ Έλληνες όχι. Αλλά εσείς Έλληνες, ναι. Αλλά εσείς διαβάζετε Ηλιάδα όχι. Διαβάζετε Αντιγόνη όχι. Αλλά εγώ διαβάζω και Ηλιάδα, ναι. Και Αντιγόνη, ναι. Και εγώ διαβάζω και καταλαβαίνω. Όλα τα πράγματα. Όλα τα πράγματα για ένα πτώμα γίνονται. Κι άλλος σπουδαιότερος λόγος υπάρχει όχι. Και διαβάζω για το πτώμα του Έκτορα που το σέρνουνε ακόμα με τα άλογα. Και για το πτώμα του αδερφού της Αντιγόνης που το τρώνε ακόμα με τα σκυλιά. Και λέω μέσα μου όλα τα πράγματα. Όλα τα πράγματα για ένα πτώμα γίνονται. Για ένα πτώμα γίνονται. Αλλά εσείς διαβάζετε Ηλιάδα όχι. Διαβάζετε Αντιγόνη όχι. Καταλαβαίνετε τίποτα. Και λέω κι εγώ, αφού είναι έτσι. Και εσείς όλοι αγράμματοι είστε. Και μετά τα ντοκουμέντα και στα αλήθεια, εσείς Έλληνες όχι. Εγώ Έλληνες ναι. Εσείς είστε ακόμα ζωντανοί. Μα εμένα από καιρό η ψυχή μου έχει πεθάνει. Για να κάνει το χρέος της στους νεκρούς. Μα τι λέω. Νωρίς είναι ακόμα για αποκαλύψεις. Και μιλάω στο τηλέφωνο με τη γυναίκα.
Και μου λέει πες μου ότι έχεις εσύ το παιδί και σε συγχωρώ. Και λέω εγώ τώρα είναι που είμαι μόνος μου, ναι. Και εγώ αγάπη όχι. Και λέω κανένας με πιστεύει. Όλοι οι άλλοι με νομίζουνε. Και η μάνα του γιου μου ένοχο με νομίζει. Και είμαι τώρα μόνος μου. Και περνάνε μέρες και μήνες περνάνε. Και η γυναίκα όλο ψάχνει και ψάχνει. Και κανένας τίποτα ξέρει. Αλλά όλοι ξέρουν, λέω εγώ. Και ολόκληρη πολιτεία. Ένα αγόρι το έχει εξαφανίσει. Μια πολιτεία Ελλήνων έχει εξαφανίσει το γιο μου. Πραγματικά η πόλη αυτή με πρόδωσε εμένα προσωπικά. Φύγαμε εμείς και ήρθαν οι μάγκες. Τους μάγκες δεν τους γουστάρω εγώ λοιπόν, παρόλο που μιλάω και εγώ μάγκικα καμιά φορά, δεν μου αρέσουν. Λοιπόν, οι μάγκες αλλίωσαν όχι μόνο τη μορφή της πόλης, αλλίωσαν τον ουσιαστικό το χαρακτήρα της πόλης. Παρήγαγαν δηλαδή οι μάγκες πολίτες δεύτερης, τρίτης, τέταρτης, πέμπτης κατηγορίας. Και για να πούμε και μια αλήθεια, φαντάζομαι την ξέρουν οι άλλοι, οι πρώτοι έπικοι της τουριστικής πόλης δεν ήταν αγιονικολιώτες. Από αλλού ήρθαν, από τα χωριά γύρω-γύρω και τα λαγκάδια. Ήταν σαν χρυσορύχη ότι εδώ πέρα έχει ψωμί, ήρθαν για να διαγουμίσουν την πόλη. Και όχι να τη στήσουν, και όχι να την ομορφύνουν, και όχι να τη δοξάσουν. Τουριστικά έστω. Τουρισμό δεν είναι ένα πράγμα το περιφωνήσει κανένα, με μια δραστηριότητα κοινωνική από τις πιο ουσιαστικές. Λοιπόν, άμα θέλει να διαγουμίσει την πόλη, η πόλη αυτή δεν μπορεί να προκόψει. Στο Στρασβούργο. Έλα ρε, δεν το πάτε, λέγε. Στο Στρασβούργο. Εδώ δεν ξέρω να αφήσετε τίποτα, να έρθει ο κόσμος να βλέπει κάτι. Φτιάξτε κάτι, μόνο θάλασσα πουλάτε, τίποτα άλλο. Να είστε καλά. Τώρα, είτε πρόκειται είτε δεν πρόκοψε. Βλέπω με τεράστια ευφροσύνη τους εμπόρους να γκρινιάζουν. Κρίση να ψοφήσετε όλοι, λέω και εγώ. Όλοι να μείνει ένας ζωντανός. Να φύγετε και να αντικατασταθείτε εσείς από ανθρώπους οι οποίοι αξίζουν τον κόπο να κατοικήσουν αυτόν τον τόπο, τον κριτικό τόπο. Αυτή είναι η θέση μου. Και μέσα σε ένα τέτοιο πρόγραμμα λέω και εγώ, χαίρετε κύριε, φεύγω. Λέω φεύγω και δεν φεύγω. Αυτό είναι μέσα σε τη φάση της καθημερινότητας. Αλλά θα φύγω, εν πάση περιπτώσει. Δεν είναι μόνο απειλή. Που έχω να πω φεύγοντας με το αχεγιά, εσύ και εσύ και εσύ και εσύ και λαγκάδια και λίμνες και θάλασσες και νερά, αυτό έχω να πω είναι ότι άξιζε καλύτερη μοίρας αυτός ο τόπος. Θέλω να θυμίσω ότι η πόλη αυτή χτίστηκε σε χρόνια δύσκολα, πολύ δύσκολα, της έπεφτε καλύτερος κλήρος, μπορούσαν οι εγκολιώτες ήδη να τη διαχειριστούν που δεν το κάνανε γιατί ήταν άτομοι και δειλοί, ήταν τα γεράκια και διαγούμισαν κυριολεκτικά την πόλη. Θα μπορούσε να είναι αλλιώς η πόλη, δεν είναι αλλιώς. Υπάρχει και ένας στίχος του Καβάφη που λέει τι ούτως έπρεπε αυτής αρχιερεύς. Και την οδήγησε στην Κρήτη
στην Κρήτη, με την οποία ο Δίας είχε μεγάλους δεσμούς. Και είχε μεγάλους δεσμούς γιατί τον έφερε στο δικτύον Άνδρο, εδώ, η μητέρα του Ιρέα, να τον προστατέψει από τον πατέρα του τον Κρόνο που τρώγε τα παιδιά του. Και φεύγοντας ο Δίας χάρισε στην Κρήτη 3 μεγάλα δώρα. Τον τάλο για να προστατεύει τα παράλια της, δηλαδή το χάλκινο γίγαντα, χάρισε το κρητικό κυνηγητικό σκυλί για να μην του ξεφεύγει θύραμα και χάρισε και ένα μοναδικό όπλο το οποίο δεν έκανε ποτέ το στόχο του. Ο Ταύρος, παρόλο που έχει σίγουρη την Ευρώπη στην πλάτη του, γυρίζει στην πορεία και την κοιτάζει. Είναι μια ιστορία αγάπης και κουβαλάει μέσα από μια θετική ενέργεια του θεϊκού δεσμού. Ζω σε μια πόλη ερημίκη, σαν τη τραγούδια να σου πει μια τέτοια πόλη. Άνθρωπος δεν την κατοικεί, την περπατούν τόσοι πολλοί, μα λείπουν όλοι. Εσύ δηλαδή, τι έχεις να πεις γι' αυτό? Δηλαδή, δεν το δέχω. Θα τρελαθώ. Δηλαδή δεν θα σκάσουμε ποτέ από αυτού του τύχου. Διώχνουμε τον ένα και μας κουβαλάνε αμέσως στον άλλο. Δεν το είναι απαράδεκτο. Ο πατέρας μου λέει... Μα αγάπη μου, το ποδήλατο σου είναι σχεδόν καινούριο. Όλα καλά παιδιά έχουν καινούριο ποδήλατο. Θέλω αυτό, το ακριβό. Μα αγάπη μου, δεν έχουμε τόσα λεφτά. Θέλω το ακριβό, θέλω το ακριβό. Ωραία, ωραία. Α, κι αυτό όμως είναι πολύ ωραίο. Δεν είναι, κι αυτό δεν είναι πολύ ωραίο. Τρελάθηκες, τι είναι, κανένας πίφου να κυκλοφορώ με την παλιατσούρα. Θα πω στη μαμά ότι η Μερούλα στο γραφείο σου έπαιζε τη φυσαρμόνικα. Τι, τρελάθηκες, αφού κάναμε συμφωνία οι δυο μας. Θέλω αυτό, το ακριβό. Ας το πάρω το ακριβό ποδήλατο, άρα σιγουριά. Συμφωνεί. Θέλω το ακριβό, θέλω το ακριβό, θέλω το ακριβό, θέλω το ακριβό. Όχι το δίνω, θέλω το ακριβό, όχι το δίνω, θέλω το ακριβό, όχι το δίνω, θέλω το ακριβό. Γεια σου, Πίφου. Άκου να δεις. Σκεφτήκαμε εδώ με τα άλλα παιδάκια και αποφασίσαμε να σε κάνουμε φίλο. Και για να δεις πόσο καλοί είμαστε άμα θέλουμε, σου κάνουμε δώρο αυτή την παλιατσούρα.
το παλιό ποδήλατο. Και θα πάμε όλοι μαζί μία βόλτα. Και λοιπόν, τι λες? Τέλεια λοιπόν, ξεκινάμε. βία. Αλλά κάποτε εμένα με βγάζουν από τη φυλακή. Γιατί καινούργια πράγματα μαθαίνονται ένα-ένα. Και ταξιδεύω. Και πάω μέσα στη γυναίκα και λέω: μας σκοτώνουνε κάθε μέρα οι Έλληνες στο παιδί μας και εσύ τους παρακαλάς ακόμα. Και παίρνω ένα κουτί λεμονάδες και το γεμίζω ποτικοφάρμακα και το βάζω έξω από το σχολείο, στο φράχτη. Και πάω σε λίγη ώρα και γεμίζω το φορτηγό με τα δικά σας παιδιά και τα φέρνω όλα εδώ. Και έχουνε πεθάνει όχι. Σαν άγγελοι κοιμισμένοι είναι τα παιδιά σας. Αλλά γελιέμαι όχι. Δεν ξέρω τη βλακεία τους και τη δικιά σας. Γιατί τα κοιμισμένα αγγελάκια σας σκοτώνουνε το κορμί του γιού μου. Και μετά εσείς. Και μετά εσείς. Σκοτώνετε την ψυχή του. Σκοτώνετε την ψυχή του. Και έχουνε πεθάνει όχι. Και έχουνε πεθάνει όχι. Σαν άγγελοι κοιμισμένοι είναι τα παιδιά σας. Και τότε, και με μια βαριά πέτρα τους σπάω τα κεφάλια. Όλα τα κεφάλια αίματα παντού και νεκρά. Όλα νεκρά. Γύρω από ένα βαρέλι βενζίνες στα δένω σφιχτά. Και από πάνω τους στέχω κρατώντας αναμένη τη φωτιά. Τον γιο μου σκοτώσανε τα παιδιά σας. Τα παιδιά σας τα σκότωσα εγώ. Και τώρα περιμένω μια δίκαιη ανταλλαγή. Το πτώμα του γιού μου ζητάω. Για να δώσω πίσω τα πτώματα των παιδιών σας. Και κανείς μιλάει. Και όλοι ξέρετε. Και θα ομολογούσατε. Αλλά ο φόβος σας κλείνει τη γλώσσα. Γιατί στη χώρα σας είναι οι δολοφόνοι ελεύθεροι. Και ό,τι θέλουν κάνουν. Και τους ανέχεστε. Και ζητάω από εσάς χριστιανοί Ορθόδοξοι. Εγώ ένας χριστιανοί Ορθόδοξοι όχι, αλλά πιστός στους θεούς και στους νόμους. Και ζητάω να μου δώσετε το νεκρό μου παιδί.
Αλλιώς καίω τα παιδιά σας εδώ και μαζί τους καίγομαι. Και θα έχει ο κάθε γονιός ίση αδικία. Και στα μάτια θα είμαστε ατιμασμένοι, ναι. Και στα μάτια θα είμαστε δολοφόνοι μικρών παιδιών, ναι. Αλλά στα δικά μας παιδιά θα είμαστε έντιμοι γονείς, ναι. Και τα παιδιά μας ατιμασμένα όχι. Και ζητάω να μου δώσετε το νεκρό μου παιδί. Αλλιώς καίω τα παιδιά σας εδώ και μαζί τους καίγομαι. Και θα έχει ο κάθε γονιός ίση αδικία. Πλατό FM, το ραδιόφωνο της παρέας. Είμαι ο Άγγελος Σπάρταλης στην εκπομπή Μπλάιπ τρώει καφέ και έχουμε κοντά μας τον Νίκο και τον Παντελή Σωτηριάδη. 9 Οκτωβρίου του 2005 είναι η πρώτη μέρα που μπορεί να πει κανείς ότι ολοκληρώθηκε η αρπαγή της Ευρώπης. Μετά από μια πενταετία δουλειάς. Λοιπόν, συναισθήματα. Τα συναισθήματα είναι ανάμεικτα. Από τη μια είναι μια μεγάλη χαρά, διότι μια έτσι σπουδαία ιδέα μπόρεσε να υλοποιηθεί. Από την άλλη μεριά υπάρχουν συναισθήματα λύπης, γιατί ένα έργο με το οποίο είμαστε δεμένοι σχεδόν σε καθημερινή βάση επί 5 χρόνια θα αναγκαστούμε σε λίγες μέρες να αποχωριστούμε. Πώς αισθάνεται ένας γονέας που φεύγουν τα παιδιά του και πάνε για να σπουδάσουν ή να μείνουν σε κάποιο άλλο μέρος πολύ μακριά και είναι δύσκολο σε αυτό να πάει να τα επισκεφτεί? Κάπως έτσι θα ήταν τα συναισθήματα, φαντάζομαι. Αν σας ζητούσα πολύ προσωπικά, ο καθένας χωριστά, να αφιερώσετε αυτό το γλυπτό κάπου, τι θα κάνετε? Ναι, ομολογώ πως εγώ προσωπικά δεν το έχω σκεφτεί, αλλά η πρόταση ξεκίνησε για να προβάλλουμε την πόλη μας. Πραγματικά η πόλη αυτή με πρόδωσε εμένα προσωπικά. Εγώ θα έλεγα ότι θα το αφιερώναμε στους γονείς και ιδιαίτερα στον πατέρα, στον Χαράλαμπο του Σωτηριάδη. Αυτός ήταν ο τεχνίτης της Φυριλάτησης, αυτός μας έμαθε την τεχνική. Είναι σοφός πατέρας, η υπομονή τους ήταν πάρα πολύ μεγάλη και τα αφιερώνουμε σε αυτούς καταρχήν. Ήρθανε τα γεράκια και διαγούμισαν κυριολεκτικά την πόλη. Εντάξει. Πάντως στο ραδιόφωνο της παρέας έχω το λεπτό από τους 103,3 Μαγίκλους και τους 103 και στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μου γραμμής έχω τον ειδικό απεσταλμένο του Λατό FM που είναι μαζί με την αρπαγή της Ευρώπης. Άγγελε! Οι μάγκες δεν τους γουστάρω εγώ λοιπόν, παρόλο που μιλάω και εγώ μάγκικα καμιά φορά, δεν μου αρέσουν. Αντώνη. Α, ο κύριος Άγγελος θα πολύ. Ψυχικιώτης είσαι. Όχι, κριτικός. Άμα θέλει να διακομίσει την πόλη, η πόλη αυτή δεν μπορεί να προκόψει.
τεράστια ευφροσύνη τους εμπόρους να γκρινιάζουν. Κρίση να ψοφήσετε όλοι, λέω και εγώ, όλοι να μείνει ένας ζωντανός. Να φύγετε και να αντικατασταθείτε εσείς από ανθρώπους οι οποίοι αξίζουν τον κόπο. Φεύγοντας με το αχεγιά, εσύ και εσύ και εσύ και εσύ και λαγκάδια και λίμνες και θάλασσες και νερά, αυτό είχα να πω είναι ότι άξιζε καλύτερη μοίρας αυτός ο τόπος. Τίποτα δεν έγινε, ποτέ. Ξέχασέ το. Ξέχασέ το. Τίποτα δεν έγινε. Δεν είδαμε τίποτα. Δεν ξέρουμε τίποτα. Δεν είδαμε τίποτα. Δεν ξέρουμε τίποτα. Και κρατάω τη φωτιά να μένει πάνω από τις βενζίνες. Και ανάμεσα στα πτώματα των δικών σας παιδιών στέκω. Και οικετεύω. Δώσετε πίσω το πτώμα του γιού μου να το τιμήσω. Το πτώμα του γιού μου οικετεύω. Αλλιώς απειλώ.
Καίω τα πτώματα των παιδιών σας εδώ και μαζί τους καίγομαι. Αλλά τι λέω? Ανέντιμη! Πολύ καλά το γνωρίζω τώρα πια, ναι. Το πτώμα του γιού μου υπάρχει, όχι. Το πτώμα του γιού μου υπάρχει. Γιατί το καίτε πρώτοι εσείς, αγράμματοι. Γιατί το καίτε πρώτοι εσείς. Αγράμματοι! Έτσι έγιναν λοιπόν τα πράγματα. Έτσι έγιναν λοιπόν τα πράγματα. Καίτε σε μυστική πυρά το παιδί μου. Εξαφανίζετε την ατιμία από τα δικά σας παιδιά. Σκοτώνετε το παιδί μου και την ψυχή του. Γι' αυτό κι εγώ τώρα σκοτώνω τα παιδιά σας. Και σκοτώνομαι, ναι! Και τον πόνο του θανάτου μου υπολογίζω όχι. 1000 φορές να είναι ο πόνος θάνατος από τον πόνο να ανέχομαι το παιδί μου ατιμασμένο. Κι αν εσείς τώρα με περνάτε για εγκληματία για αυτά που κάνω, λέω να που εγκληματίες για εγκληματία με περνάνε. Τα παιδιά σας σκοτώνουν. Τα παιδιά σας σκοτώνουν. Και μετά εσείς καίτε το κομμάτι του. Και μετά εσείς ανέντιμοι. Καίτε το κομμάτι του. Για να μην κατηγορηθούν τα παιδιά σας για το φόνο σε οπάτα. Εξαφανίζετε το πτώμα. Σκοτώνετε και την ψυχή του γιού μου. Αντιτελετής που του πρέπει. Εσείς τον καίτε το γιο μου σε σκουπίδι. Διπλή δολοφόνο. Εσείς αθώοι όχι. Κι εγώ βάζω τώρα φωτιά, ναι. Και σας καίω την τιμή. Και τη φάρα. Και τώρα που όλα χάνονται για σας, εσείς σε άλλες χαρές όχι. Και σας λογαριάζω ζωντανούς όχι. Νεκρούς σας λογαριάζω. Αν και ζείτε. Και η οργή που χτυπάει τα σπίτια σας σήμερα και στις επόμενες γενιές σας θα πέφτει κατάρα. Σαν το κύμα θα σας χτυπάει. Ξανά και ξανά. Παράφρονες. Ασεβείς και ξυπασμένοι. Αναθεματισμένοι να είστε πάντα. Οι αγράμματοι που γεννηθήκατε Έλληνες. Πληροφορούμε ότι το πρωινό θα σερβίρεται στην τραπεζαρία και στο self-service για 15 λεπτά ακόμη. Ευχαριστούμε. Lasted 39 years because of the landslide of the ground. Ναι, είναι μια δεύτερη αρπαγή, όπως έγινε. Η πρώτη αρπαγή ήταν στη μυθολογία που την πήρε ο Δίας, την έφερε στην Κρήτη. Μια δεύτερη αρπαγή λοιπόν γίνεται τώρα από την Κρήτη, στην καρδιά της Ευρώπης, με τις ευχές φυσικά να είναι καλοστεραίο ότι η νέα ενωμένη Ευρώπη και να έχει μεγάλη προοπτική. Che sono stranissimi e penso e presumo arriverà presto la canzone data il successo appunto della Rana Pazza. Vabbè ragazzi, noi siamo quasi arrivati in fondo ragazzi miei, mamma mia come sta passando veloce il tempo, ci sono altre 4 canzoni, dopo ci saranno anche i miei saluti prima. Γιατί αυτός εδώ, άκου, λοιπόν, Ίσμπουργκ,
που μας είπε αυτός, να βγούμε εδώ στο Κέμπτεν, να πάμε στο Λεντάου, τι δουλειά έχουμε εδώ κάτω? Όχι ρε, τι είναι αυτά, και να πάμε από το Μπάσελ, από Ελβετία, όχι, τσάκατες και φύγαμε. Ό,τι ακούς είναι Λατό FM. Λατό FM 103,3. Το ραδιόφωνο της παρέας. Θα συνδεθούμε με τον Άγγελο Σπάρταλη, ο οποίος βρίσκεται καθοδόν με το άγαλμα της Αρπαγής Ευρώπης. Άγγελε, καλησπέρα. Άγγελε, με ακούς? Γεια σου Φάνο. Έτσι λέω και εγώ τι γίνεται, έχουμε καθυστέρηση. Σ' ακούω, τώρα σ' ακούω. Άγγελε, με ακούς? Λοιπόν, έχω πρόβλημα με την Αυστριακή αστυνομία. Άγγελε, με ακούς? Κάντε το σταυρό σας εδώ παιδιά. Bleib treu. Γιατί αυτός εδώ, άκου. Λοιπόν, Ίσμπουργκ, που μας είπε αυτός, να βγούμε εδώ στο Κέμπτεν, να πάμε στο Λεντάου, τι δουλειά έχουμε εδώ κάτω? Όχι ρε, τι είναι αυτά, και να πάμε από το Μπάσελ, από Ελβετία, όχι, τσάκατες και φύγαμε. Κοίταξε να δεις, το ζήτημα είναι απλό. Μέχρι σήμερα έχουν καταφέρει ένα κομμάτι της Ένωσης. Έχουν καταφέρει την Ένωση των Κεφαλαίων, την Ένωση την ελεύθερη αγορά. Αν θυμάστε, πρώτα λεγόταν κοινή αγορά, ΕΟΚ. Έτσι. Δεν έχουν καταφέρει ακόμα την Ένωση των Λαών, το κοινωνικό μέρος. Αυτό είναι η συνέχεια, αυτό είναι το στοίχημα, αυτό είναι το όνειρο, αυτό είναι αυτό που περιμένουμε σαν λαός. Αν και αυτό επιτευχθεί, πιστεύω ότι η ευρωπαϊκή ολοκλήρωση θα έχει συντελεστεί. Θα σας θυμηθώ, λέει, μια νόστιμη ιστορία πάνω στη Βιάνο. Προετών ένας δάσκαλος και οι άνθρωποι εκεί του χωριού στήσαν ένα μικρό μουσείο. Βρήκανε κάτι παλιά, κάτι τρίψαλα, κάτι βαζάκια και κάνανε ένα μουσείο. Εγκαινιάσαν λοιπόν το μουσείο, καλέσανε και εμάς όλο τον κόσμο και με μεγάλη μας εφροσύνη δικιά μου είδα το μουσείο απ' έξω μια ταμπέλα και λέει απαγορεύεται είσοδος στους Γερμανούς. Αυτό βέβαια είναι πρωτοφανές τελείως, δεν ξαναγίνει σε ένα μουσείο και να απαγορεύεται είσοδος στους Γερμανούς, στους Πορτογάλους ή στους Έλληνες, δεν έχει ξαναγίνει. Ο έφερος ο φουκαράς έπαθε πανικό. Λέει να πούμε κάτι, λέω δεν λέω τίποτα. Έχουν δίκιο οι άνθρωποι. Τα χωριά τα κάψανε οι Γερμανοί και τα 5 σκοτώσανε τον κόσμο. Δεν αφήσανε ένα σπίτι σε ύψος παραπάνω από 30 πόντους, ήταν και μέθοδος. Και τι λέγανε, σε ύψος 30 με 40 πόντους. Δεν μείνει τίποτα. Λοιπόν, το λιγότερο που είχαν να του κάνουν είναι να απαγορεύεται είσοδος στους Γερμανούς.
Αργά το βράδυ στο πάρκινγκ. Καλό ύπνο. Καλή νύχτα. Είναι ενδιαφέρον το ότι οι Γερμανοί στο όνομα της ελευθερίας, την οποία δεν τη ζήσανε ποτέ τους, στο όνομα του φιλελευθερισμού, το οποίο δεν ξέρω αν το νιώσανε ποτέ, είναι από τους πιο φιλελεύθερους λαούς της Ευρώπης. Είναι αυστηροί, είναι δίκαιοι. Εμείς ούτε αυστηροί είμαστε, ούτε δίκαιοι. Λοιπόν, αν θέλουμε να κάνουμε μια σύγκριση Ελλάδα και Γερμανία, υπάρχει μια ανοχή, η οποία εμένα μου αρέσει. Η κοινωνία της ανοχής που λένε, la société de la tolérance galliste, έχει βρει τον εκφραστή της στην Ελλάδα. Ανέχονται οι πάντες τους πάντες. Είσαι κλέφτης, ξεχνιέται. Είσαι απατεώνας, ξεχνιέται. Είσαι πολιτικός, αντιδραστικός και ύπουλος, ξεχνιέται. Όλα ξεχνιόνται, ευτυχώς. Και ακριβώς σε αυτή την ευκολία του να ξεχνάμε, οφείλεται ίσως η μακροζωία μας. Μπορούμε και ζούμε, είμαστε δυναμική σαράτσα, ανέχονται οι πάντες τους πάντες. Όλα ξεχνιόνται, ευτυχώς. Αχ, πατρίδα μου και γη μου, αχ, ζημιά κι αντάμοιβή μου, φτωχιά μου και πλούτη μου, στη ζωή ετούτη μου. Σε ποιο στίχο να σε βάλω, να σε τραγουδήσω κι άλλο, που καθώς τον ήλιο βγαίνεις, δίνεις μια και μου πεθαίνεις. Να ψοφήσετε όλοι, λέω κι εγώ, όλοι να μείνει ένας ζωντανός. Να φύγετε και να αντικατασταθείτε εσείς από ανθρώπους που αξίζουν τον κόπο να κατοικήσουν αυτόν τον κριτικό τόπο. Να ψοφήσετε όλοι, λέω κι εγώ, όλοι να μείνει ένας ζωντανός. Να φύγετε και να αντικατασταθείτε εσείς από ανθρώπους που αξίζουν τον κόπο. μου και πλούτη μου, στη ζωή ετούτη μου. Όλοι αυτοί με πρόδοση. Σε ποιο στίχο να σε βάλω, να σε τραγουδήσω κι άλλο, που καθώς τον ήλιο βγαίνεις, δίνεις μια και μου πεθαίνεις. Σε ποιο στίχο να σε βάλω, να σε τραγουδήσω κι άλλο, που καθώς τον ήλιο βγαίνεις, δίνεις μια και μου πεθαίνεις. Καλώς σας βρίσκουμε. Και τέρμα τα ψέματα. Και γλώσσα τόφια ελληνική και εκδικητική θα σας μιλήσω τώρα. Και όσο μπορώ, το θέατρο θα καταργήσω. Ή μήπως δεν μπορώ. Δικό μου είναι το θέατρο. Εκτός εσένα την κάμερα, δηλαδή, τέλεια. Πάμε. Ποτέ δεν συμπάθησε ο Δίας, ο πατέρας των θεών των αρχαίων Ελλήνων προγόνων σας, τους γονείς εκείνους που τα νεκρά τους παιδιά άκαυτα και άθαυτα επιτρέψανε να ατιμαστούνε. Έλληνες σας ήτανε και βάρβαροι ας ήτανε δεν ένοιαζε. Και αστερισμούς και φαντάσματα τους έκανε και ιδέες έμονες τους φύτευε να εκδικηθούνε. Και μάθετε το Ευρωπαίοι και εσείς. Τώρα στα στερνά μου που σας ξεσκεπάζομαι, πως είμαι εγώ απεσταλμένος του πατέρα σας, του Θεού του Δία, του βιαστή της μάνας σας της Ευρώπης, που την άρπαξε με τη μορφή του ταύρου και
και την έφερε εδώ, στην Κρήτη. Ψηλά η κάμερα. Κατέβασε. Ένας εργάτης ανάμεσα στα αφεντικά σας. Ένα παιδί μετανάστη ανάμεσα στα παιδιά σας. Και σας παραμονεύω. Και για κάθε σας ύβρι ενάντια στον πολιτισμό σας και μια τιμωρία σας έχω. Ανέντιμη, αγράμματη. Ο Κώστας Αργυρός από το Στρασβούργο θα μας δώσει τώρα όλες τις πληροφορίες. Κώστα, σε ακούμε. Καλό μεσημέρι από το Στρασβούργο. Πριν από μισή ώρα περίπου, ο Υπουργός Τουριστικής Ανάπτυξης, ο κύριος Αβραμόπουλος, παρέδωσε και επίσημα αυτό το άγαλμα της Ευρώπης πάνω στον Ταύρο. Μίλησαν επίσης... Εμείς βλέπουμε το άγαλμα αυτή τη στιγμή, Κώστα. Πάμε σε αυτό το σημείο να παρακολουθήσουμε τι δήλωσε ο Υπουργός, ο κύριος Αβραμόπουλος. Η κοινωνία της ανοχής που λένε, la Société de la Tolérance Galliste, έχει βρει τον εκφραστή της στην Ελλάδα. Ανέχονται οι πάντες τους πάντες. Είσαι κλέφτης, ξεχνιέται. Είσαι απατεώνας, ξεχνιέται. Είσαι πολιτικός, αντιδραστικός και ύπουλος, ξεχνιέται. Όλα ξεχνιόνται, ευτυχώς. Και ακριβώς σε αυτή την ευκολία του να ξεχνάμε, οφείλεται ίσως η μακροζωία μας. Μπορούμε και ζούμε, είμαστε δυναμική σαράτσα, ανέχονται οι πάντες τους πάντες. Όλα ξεχνιόνται, ευτυχώς. Σοφία, 15. Ιωάννα, 15. Ιωκάστη, 14. Βασιλική Χρυσόθεμης, 17. Μαρία, 14. Χαρά, 17. Μαρία, 25. Φύγε από εδώ, Άγγελε! Λοιπόν, εγώ θέλω να σπουδάσω διεθνείς ευρωπαϊκές σχέσεις. Εγώ είμαι δασκάλα ειδικής αγωγής. Δεν ξέρω. Σωστό. Εκπαιδευτικό, λέω τώρα. Εμένα μου αρέσει το ποιός. Έλα, κάτσε να πω το επάγγελμά μου. Λέω να λάβω το φούρνο του μπαμπά. Άρε Ιωάννα, μπράβο. Εγώ αγγλική φιλολογία. Εγώ όταν μεγαλώσω θα γίνω ανεργή. Λατό FM, το ραδιόφωνο της παρέας. Μπλάιπ τρώει καφέ, μια εκπομπή για την επανάσταση και τον σοσιαλισμό, μια εκπομπή για την αναβίωση του πειρατικού ραδιοφώνου. Κάναμε εδώ για άλλη μια Κυριακή πολιτικές συζητήσεις με αφορμή την τέχνη. Αναφερθήκαμε στην αρπαγή της Ευρώπης, το ελπίζουμε σύμβολο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που κάνω εκπομπή για σας και είμαι πολύ χαρούμενος που μου κάναν την τιμή οι εξαιρετικοί καλλιτέχνες και φίλοι μου, αν μου επιτρέπετε. Ο Νίκος και ο Παντελής Σωτηριάδης, οι δημιουργοί της αρπαγής της Ευρώπης που βρέθηκαν σήμερα κοντά μας. Εμείς ευχαριστούμε που μας καλέσατε. Καλημέρα στους ακροατές σας. Σας φιλώ, θα τα πούμε την άλλη Κυριακή. Γεια σας. Για αγορές που σίγουρα θα σας καταπλήξουν, Σούπερ μάρκετ,